Κύριε Αλεξίου, τι είναι τα σαρκώματα? Τα σαρκώματα είναι κακοήθης όγκοι και είναι σχετικά σπάνιοι. Αντιπροσωπεύουν στους ενήλικες το 1% και στα παιδιά το 15% όλων των κακοηθιών. Γιατί αυτούς τους όγκους τους αποκαλούμε έτσι? Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Ας ξεδιαλύνουμε λοιπόν τα πράγματα. Στην αρχική φάση δημιουργίας του εμβρίου σχηματίζονται τρεις ανατομικές οντότητες που αποκαλούνται εξώδερμα, μεσόδερμα και ενδόδερμα. Δεν έχουν να κάνουν με το δέρμα παρά το όνομά τους. Από το εξώδερμα σχηματίζεται το δέρμα, από το ενδόδερμα όλοι οι βλενογόνοι και όλοι οι υπόλοιποι ιστοί, οστά, μύες, αγγεία, τένοντες κλπ. Προέρχονται από το μεσόδερμα που αποκαλείται και μεσέγχημα. Όλοι οι όγκοι του μεσεγχήματος λέγονται σαρκώματα, ενώ οι όγκοι των βλενογόνων αποκαλούνται καρκίνοι. Πού εντοπίζονται? Εντοπίζονται σε όλο το σώμα με προτίμηση τα άνω και τα κάτω άκρα. Ποιοι είναι οι τύποι? Η ονομασία αυτών των όγκων προέρχεται από τον ιστό που τους γεννά. Παραδείγματος χάρη τα οστεοσαρκώματα προέρχονται από τα οστά, τα λιποσαρκώματα από το λίπος και ούτω καθεξής. Πώς εμφανίζονται? Ο ασθενής το πρώτο που αντιλαμβάνεται είναι η ύπαρξη μιας σκληρής ανώδυνης μάζας κάπου στο σώμα. Μάλιστα προσπαθεί αρχικά να την αποδώσει σε κάποιο χτύπημα που δεν το πήρε είδηση. Πώς εξαπλώνονται? Μεγαλώνουν εις βάρος γειτονικών ιστών, τοπική διήθηση δηλαδή. Σε σημεία που τους επιτρέπεται λαμβάνουν μερικές φορές τεράστιες διαστάσεις πριν από την αποκάλυψή τους. Μεταστάσεις κάνουν με το αίμα κυρίως τους πνεύμονες και σπάνια διηθούν τους λεμφαδένες. Πώς γίνεται η διάγνωση? Με την κλινική εξέταση και την αξονική τομογραφία. Το PET scan μας αποκλείει ή μας επιβεβαιώνει την ύπαρξη μιας μη έκδηλης ακόμη μετάστασης. Η βιοψία με βελόνα μας επιβεβαιώνει και ιστολογικά τη διάγνωση. Ποια είναι τα στάδια? Ο πιο βασικός παράγοντας για τη σταδιοποίηση των σαρκωμάτων είναι ο βαθμός διαφοροποίησης του όγκου. Λέγοντας διαφοροποίηση εννοούμε τον βαθμό αγριότητος του όγκου, δηλαδή την επιθετικότητά του. Όσο πιο αδιαφοροποίητος είναι ο όγκος, τόσο χειρότερη έχει επιβίωση ο ασθενής. Να φανταστεί κανείς ότι στο πρώτο στάδιο η επιβίωση είναι 75% και στο τελευταίο στάδιο είναι μόλις 20%. Ποια είναι η θεραπεία? Η βασική θεραπεία των σαρκωμάτων είναι η ευρεία εξαίρεση του όγκου, δηλαδή η αφαίρεση του σαρκώματος με υγιείς ιστούς 3% περίπου γύρω από τον όγκο. Μετά το χειρουργείο χορηγείται ακτινοβολία ή χημειοθεραπεία κατά την κρίση του θεράποντος γιατρού. Σημειώθηκε πρόοδος στην αντιμετώπιση τα τελευταία χρόνια? Πολύ μεγάλη. Να φανταστείτε ότι πριν από 50 χρόνια η επιβίωση ήταν 20% ενώ τώρα είναι 80%. Επίσης, ο ακροτηριασμός ενός προσβεβλημένου άκρου την ίδια περίοδο ήταν κανόνας, ενώ τώρα είναι η εξαίρεση.